Τελειώνω με τη φιλοζωία. Δεν μ' αρέσει η λέξη αδέσποτα, μου τη δίνει. Τι σημαίνει αδέσποτα? Θέλω τη λέξη φιλοζωία. Έχω ένα σκυλάκι και απέκτησα και ένα αδέσποτο. Κοινωνικοποιηθήκαμε και ο γιος μου, ο οποίος τώρα είναι φοιτητής, από το σκυλί αυτό. Είναι η οικογένειά μας. Και ήθελα να σας πω το εξής, ότι υπάρχει διαδικασία για να μπορούμε να αποκτήσουμε μια εικόνα. Έρχονται και αφήνουν κάποια σκυλιά, αλλά και οι δημότες οι ίδιοι κακοποιούν τα ζώα και τα εγκαταλείπουν. Εδώ λοιπόν πρέπει να κάνεις μια διαδικασία ενημέρωσης, συνεχή. Το να έχεις ένα φυλάδιο 2 φορές το χρόνο, 3, στους επισκέπτες ή στους κατοίκους και να τους ενημερώνεις βάσει δικτών, σημαίνει προγραμματισμό. Ήρθε εδώ ένα διαδημοτικό καταφύγιο, 80 με 90 θέσεων, και ο Δήμος Μαρκοπούλου έχει 4. Τι να μας κάνουν 4 θέσεις? Έχει νόημα αυτό? Πρέπει λοιπόν να συνεργαστούμε με τα φιλοζωικά σωματεία, να αναπτύξουμε το κομμάτι της υιοθεσίας της υπεύθυνης και επίσης να σας πω το εξής. Σας λέω πράγματα που είναι βιώματα προσωπικά. Πήγα στην Καρδίτσα. Εκεί ο Δήμος συνεργάζεται με τις φιλοζωικές και έχει 2 σωματεία από τη Γερμανία για υπεύθυνη υιοθεσία. Στην Καρδίτσα. Λοιπόν, να τους πάρω ένα τηλέφωνο, παιδιά. Πώς πήγαν οι υιοθεσίες? Είχατε υιοθεσίες που πήγανε λάθος? Τι γίνεται με τα ζώα? Η φιλοζωία είναι η πιο μεγάλη διαφήμιση στο Δήμο, αν καταφέρουμε αυτό που κατάφερε ο Δήμος Δάφνης. Γιατί ρωτάω εγώ, έχω ένα κακό συνήθειο. Παίρνω τηλέφωνο και ρωτάω. Λοιπόν, υπάρχει η Zero Stray Academy, μια εταιρεία μη κερδοσκοπική, πανευρωπαϊκή, η οποία έχει δωρεάν σεμινάρια για τους Δήμους. Είμαστε κακοί μαθητές εμείς. Κακοί. Ο Δήμος Μαρκοπούλου είναι κακός μαθητής. Εντάξει. Δεν έχουμε καλούς δείκτες. Ο Δήμος Δάφνης που σας λέω ξεκίνησε 2,5 χρόνια πριν και είναι πρωταθλητής. Και είναι σημαντικό στοιχείο γιατί έρχονται κονδύλια ακόμη και για το κομμάτι με τις υιοθεσίες από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει νόημα αυτό.